να χάνω θερμίδες. Γιατί από το πολύ καθισιό, και αν δεν κάνω τίποτα, επειδή κάθομαι όλη μέρα στο PC, δεν γίνεται. Θα γίνω 700 κιλά. Και οι φωτογραφίες που στέλνετε στο Discord για τα memes θα γίνω στο τέλος. Οπότε τρέχουμε. Λοιπόν, πόσες θερμίδες λέτε να κάψω? Μέχρι στιγμής έχω κάψει 27. Πάμε για μια 400. 400 θερμίδες θα πάω να χάσω. Πάμε δυνατά. Έχει delay ο ήχος. Γίνεται αυτό. Έχει delay το ότι βλέπετε με τη φωνή. Σε όσους έχουν delay κάντε refresh. Έχουμε moderator κάπεδο. Πάμε λίγο. Να ξέρετε αν έρθει ο Κρίστης σε μάρ θα το βάλω να κάνει διάδρομο. Να προσπαθήσω πίσω βήματα. Άστο. Πάμε ένα W για το Βλάση που άλλαζε το χρονόμετρο. Πάμε λίγο. Συν 1 λεπτό. Νομίζω παλεύεται και έτσι αυτό, δεν χρειάζεται καν jogging. Απλά θέλει γρήγορο περπάτημα. Πάμε λίγο. Θα στάξω, θα υδρώσω. Πιο γρήγορα πάω ανέβασε, άσε τα ψόφια. Ανέβασε. Να ανεβάσω chat. Πιο μετά, πιο μετά. Ακόμα 56 θερμίδες έχω κάψει. Έχω να κάψω 400. Να βάλω τον Κρίση σε μάρο όταν έρθει. Δεν ξέρω αν θέλει, αλλά λέμε τώρα. Αν του τάξω κανένα σουβλάκι ή κανένα πεντάρι, θα ανέβει. Με τι πιστεύεις, με σουβλάκι με 50 θα ψηθεί? 50 είναι φραγκοφωνιάς ο Κρίς. Κάνανε donate. Είναι ο Βλάσης πάνω, αλλάζει το donate. Αν χάσει κάτι moderators, ρίξτε έναν έλεγχο, γιατί είναι η πρώτη φορά που το κάνει. Εδώ κάποιες φορές ηλεκτρίζομαι. Τώρα δεν ηλεκτρίζομαι.
Πάμε λίγο Greek Dash. Πάμε λίγο. Κάντε κανένα story, παιδιά. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα, το πάμε στο πιο κάτω και βάζω ανηφόρα. Θα ανέβουμε ανηφόρα τώρα. Let's go. Τώρα, αν παρατηρήσετε προσεκτικά, θα ανέβει αυτό σιγά σιγά για να είναι ανηφορικός ο δρόμος και να πάμε. Στο 1K βάζουμε Γιώργο να τρέχει εναντίον Lamborghini. What? Δεν μπορεί να τρέξω εναντίον Lamborghini, τι λες. Ίδρωσα.